Κύριε Μιχαήλ, ποιο είναι ακριβώς το έγκλημα που κάνατε και σας κατηγορούν? Το έγκλημα το οποίο έκανα είναι ότι πριν 4 χρόνια, όταν ακόμα εποάζονταν το αυγό του φιδιού, η οργάνωση στην οποία ανήκω, το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα, μαζί με πάμπολες άλλες αριστερές, πολιτικές, συνδικαλιστικές, μεταναστευτικές, αντιρατσιστικές οργανώσεις, είχαμε καλέσει σε μια διαδήλωση στην Ομόνια ενάντια στο πογκρόμ κατά των μεταναστών που γινόταν εκείνη και την περίοδο και που απειλούνταν ξανά από τη Χρυσή Αυγή, που έκανε συγκέντρωση στην Ομόνια να εκδιώξει τους μετανάστες που βρίσκονταν στο πρώην εφετείο της οδού Σωκράτους. Λοιπόν, βγήκε και από εμάς μια προκήρυξη εκείνη την περίοδο, την οποία μου χρεώνουν και προσωπικά ατομικά σε μένα, και η οποία καλούσε τον κόσμο να πάει στην διαδήλωση τη συγκεκριμένη, που από την πλευρά των αντιφασιστών διαδηλωτών δεν έγινε κανένα επεισόδιο βίαιο. Μετά τη διάλυση της συγκέντρωσης των φασιστών, οι φασίστες κάνανε βία επεισόδια και στείλανε ένα σειρό ανθρώπους μετανάστες στα νοσοκομεία, μαχαιρωμένους, σπασμένα κεφάλια κτλ. Λοιπόν, ήδη όμως μια μέρα πριν από την 9η Μαΐου που γινόταν αυτές οι εκδηλώσεις στην Ομόνια, είχαν αποφασίσει η Χρυσαυγήτικη Επιτροπή των λεγόμενων κατοίκων του Αγίου Παντελεήμωνα με επικεφαλής τον Ηλία Παναγιώταρο και την Θέμη Σκορδέλη και άλλους, να μηνύσουν όλη την αριστερά, από το ΚΚΕ και το ΣΥΡΙΖΑ μέχρι την Ανταρσία και το ΕΚ, και τις άλλες συλλογικότητες όπως ανάφερα, και ανεξάρτητες προσωπικότητες όπως τον τότε πρίτανη του Πολυτεχνείου, τον κύριο Μουτζούρη, για διαφορετικά πράγματα. Αυτή η μήνυση έμεινε στην άκρη, την ξεθάψαν αφού η Χρυσή Αυγή βρέθηκε στο Κοινοβούλιο, και το 12 τον Νοέμβρη, παραμονή της εξέγερσης του Πολυτεχνείου και της σχετικής διαδήλωσης, μας καλέσαν όλους στη Γάδα για ανάκριση μετά από εντολή της Εισαγγελικής Αρχής. Από τις δεκάδες των κατηγορουμένων από τη μεριά των φασιστών, τελικά βρεθήκαμε τον Ιούνιο του 2013 να καλούμαστε να κάτσουμε σήμερα στο εδόλιο του κατηγορουμένου, ο πρώην πρίτανης του Πολυτεχνείου κ. Μουτζούρης και ο υποφαινόμενος για τα εγκλήματα. Εσείς οι δύο, έτσι? Λόγου. Εμείς οι δύο. Ο κύριος Μουτζούρης κατηγορείται γιατί άφηνε, λέει, το Intimedia να εκπέμπει μέσα από το χώρο του Πολυτεχνείου. Εγώ κατηγορούμε ότι καλούσα με την προκήρυξη που έβγαλε η οργάνωσή μου εκείνη και την περίοδο σε βιοπραγίες, ας πούμε, ανάμεσα ενάντια σε αυτούς τους ελληνικούς. Διέγερση σε βιοπραγίες και αμοιβαία διχόνοια. Ακριβώς, για τη διχόνοια ανάμεσα στους αντιφασίστες και τους φασίστες και τους νοσταλγούς του Χίτλερ. Λοιπόν, το πρόβλημα για μένα δεν είναι τόσο, και όχι μόνο για μένα, για πάμπολους, γιατί υπήρξε ένα τεράστιο κύμα συμπαράστασης παγκόσμια και πανευρωπαϊκά αλλά και παγκόσμια και στη χώρα μας. Η Guardian είχε χθες, η Liberation, η Nation στην Αμερική, ο καθημερινός τύπος στη Ρωσία, έγιναν 10 διαδηλώσεις εκτές σε πόλεις της Ιταλίας, έγινε στο Μπουένος Άιρες διαδήλωση μπροστά στην ελληνική πρεσβεία στις 29 Αυγούστου, έγινε στο Μόσχα, έγινε στο Λένιγκραντ, έγινε στην Οδυσσό της Ουκρανίας, γίνεται και στο Λονδίνο. Και έχετε και πολύ καλούς συμπαραστάτες από το χώρο του πνεύματος, έτσι, και των φιλοσόφων. Αυτό είναι πολύ τιμητικό και ναι. Και νομίζω ότι έχει σχέση. Ναι, νομίζω ότι έχει σχέση με το ότι τελικά το έγκλημά σας ήταν να πείτε τη γνώμη σας. Το έγκλημα είναι αυτό. Το έγκλημά μου είναι το έγκλημα της ελευθερίας της γνώμης όλων των πολιτών. Πιστεύω ότι ο αντιφασισμός, καθώς κάθεται στο εδόλιο σήμερα και αύριο, γιατί συνεχίζεται η δίκη αύριο το πρωί στις 9 η ώρα, πάλι στην πρώην σχολή Ευελπίδων, στο Προκάτ, όπως το λένε, σε ένα άλλο κτίριο εκεί πέρα. Καθώς ο αντιφασισμός κάθεται στο εδόλιο, όλη η ελευθερία βρίσκεται στο απόσπασμα. Και από μια άποψη, το ζήτημα για το οποίο μαχόμαστε εμείς και δίνουμε και τη δικαστική μάχη αυτή τη στιγμή δεν διαφέρει από το στραγγαλισμό της ελευθερίας στα μέσα ενημέρωσης, όπως όταν έπεσε το μαύρο στην ΕΡΤ. Θα μου πείτε γιατί διακόπηκε σήμερα η δίκη? Ναι, διακόπηκε η δίκη γιατί γύρω στις 3 η ώρα είπε η έδρα ότι θα πρέπει να αποχωρήσει η γραμματεύς και δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε, και υπήρχαν ακόμα ορισμένοι μάρτυρες υπερασπίσεως. Είπαμε ότι παρετούμαστε από τους υπόλοιπους μάρτυρες υπερασπίσεως και να προχωρήσουμε, να μπορέσουμε να τελειώσουμε σήμερα τη διαδικασία, πράγμα το οποίο δεν έγινε αποδεκτό. Εν πάση περιπτώσει άρχισε μια τέτοια συζήτηση. Μάλιστα. Η μέχρι τότε έκβαση της δίκης? Η έκβαση της δίκης δεν είναι ακόμα άγνωστη. Θα είναι αύριο, θα αποφασιστεί, φαντάζομαι.
Ναι, θέλω να πω τι υπόθηκε από την άποψη... Να σας πω τώρα, ναι. Μια υπόθεση η οποία εξ αρχής δεν θα έπρεπε να βρίσκεται στη δίκη. Δηλαδή ζούμε σε έναν τεστραμμένο κόσμο, οι κατήγοροι γίνονται κατηγορούμενοι και οι κατηγορούμενοι γίνονται κατήγοροι, μιλητές. Από τη μεριά τους ευκαιρία είχαν έρθει δύο, ένας που υπέγραψε τη μήνυση χωρίς καν να έχει διαβάσει την προκήρυξη του ΕΚ. Ο άλλος έλεγε ότι αυτοί οι φοβεροί και τρομεροί που κάνουν το μεγάλο μπρατσαρά και τα λοιπά, ότι φοβούνται για τη ζωή τους από το μίσος που σπέρνουμε εμείς. Και όχι αυτοί που είναι γνωστό το ρατσιστικό μίσος, αλλά και όχι μόνο το κοινωνικό μίσος, το οποίο προσπαθούν να σπείρουν ή και να θερήσουν από την κοινωνική απελπισία του κόσμου μετά από 3 χρόνια μνημονίων και κοινωνικής καταστροφής που ζει ο λαός μας. Στο κάτω-κάτω αυτή είναι το μακρύ χέρι του συστήματος, όσο και αν παριστάνουν την αντισυστημική η δύναμη, και δεν θα έκαναν τίποτα αν δεν είχαν πλάτες μέσω σύστημα και μέσω κρατικούς μηχανισμούς. Και δεν το λέω εγώ αυτό το πράγμα ή το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα, μόνο το λένε αυτή τη στιγμή διεθνώς και άνθρωποι που είναι πολύ διαφορετικοί από τις πολιτικές απόψεις τις δικές μας. Εγώ υπήρξε καθηγητής της νομικής από την Οξφόρδη που στέλνει ένα μήνυμα συμπαράστασης και λέει ότι με τον αυστηρότατο εγγλέζικο νόμο, τον βρετανικό νόμο, δεν θα είναι απαράδεκτα αυτά τα πράγματα να σας πηγαίνουν και να σας κάθονται στο σκαμνί. Από τις ΗΠΑ μας έρχονται τέτοια μηνύματα από ανθρώπους πολύ απομακρυσμένους από το δικό μας πολιτικό χώρο, οι οποίοι λένε μα τι, δεν υπάρχει κράτος δικαίου σε αυτή τη χώρα. Δεν υπάρχει δικαιικό σύστημα. Για πρώτη φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κάποιος κατηγορείται για αντιφασιστική προκήρυξη και για αντιφασιστική διαδήλωση. Γιατί ακόμα και με τις μηνύσεις που έχει κάνει, ξέρω, στη Γαλλία είχε κάνει ο Ζαν-Μαρί Λε Πεν και το Εθνικό Μέτωπο, ποτέ δεν χρησιμοποίησε αυτό το πράγμα. Ήταν μηνύσεις που χρησιμοποιούσαν άλλου είδους νομικό περικάλυμα. Στην περίπτωσή μας εγκαλούμαστε γιατί με μια προκήρυξη καλούσε τον κόσμο να κατέβει σε διαδήλωση και να μην επιτρέψει τις βιαιοπραγίες που συνεχίζει και κάνει όχι μόνο το 9, προπαντός μετά που πήραν και το ατιμόρυτο μετά τις εκλογές του 12, οι χρυσαυγίτες. Έχουμε καθημερινά κρούσματα. Καθημερινά κρούσματα. Μία μέρα πριν από την δίκη, πότε ήταν, πολύ πρόσφατα έγινε στη Δάφνη, γράφτηκε εξάλλου και στον τύπο αυτό, μια κοπελιά Ελληνίδα και επιστήμον. Βγαίνει μέσα από το μετρό μαζί με το φίλο της. Ο φίλος της τυχαίνει να έχει χρώμα επιδερμίδας που δεν το εγκρίνει η Χρυσή Αυγή. Ήταν μαυρούλης. Κατόπιν τούτου ένας χρυσαυγίτης με τη γνωστή στολή που φοράνε φτύνει την κοπέλα που μαγαρίζει το ελληνικό αίμα, μια και διαλέγει ο ερωτικός της σύντροφος να μην είναι της αρεσκίας του κ. Μιχαλολιάκου. Και πάει να πλακώσει στο ξύλο τον. Φυσικά της έφαγε από όλο τον κόσμο εκεί πέρα σε αυτή την περίπτωση. Αλλά είναι προκλητική. Ναι. Είναι προκλητική. Προσπαθούν να δημιουργήσουν εδώ στην περιοχή που έχουν και τα γραφεία τους, στην Μεσογείο και τα λοιπά, τρομοκρατούν Φιλιππινέζους, οι οποίοι είναι οι πιο αγαθοί των ανθρώπων και να δεν κάνω λάθος από τους πρώτους που ήρθαν μετανάστες στην Ελλάδα πολύ πριν την κρίση. Και τους λένε μετά από τις 10 η ώρα απαγορεύεται να κυκλοφορείτε. Είναι κράτος εν κράτη. Και όπως πολλοί γράψαν, ας πούμε, στον τύπο και στην, ας πούμε, η Λιμπερασιόν, ο τίτλος του άρθρου είναι «Η άκρα δεξιά επιβάλλει τον νόμο στην Ελλάδα». Αλλού έχει μπει με ένα παρόμοιο τίτλο «Ο αντισημιτισμός επιβάλλει τον νόμο στην Ελλάδα», γιατί ταυτόχρονα με τη μήνυση στην ναζιστική μπλογκόσφαιρα εξαπολύθηκε μια φοβερή βρωμερή επίθεση ενάντια στο πρόσωπό μου λόγω της εβραϊκής μου καταγωγής. Ότι είμαι όργανο της Παγκόσμιας Εβραϊκής Συνωμοσίας να προκαλέσω εμφύλιο πόλεμο στην Ελλάδα για να εγκαθιδρυθεί εβραιομπολσεβικικό καθεστώς. Wow. Δηλαδή μια γλώσσα που υπάρχει μόνο στο Mein Kampf του Χίτλερ. Είναι γελίο. Ναι. Είναι γελίο αλλά επικίνδυνο. Γιατί τους ενοχλήσει τις άλλες. Έχω βγάλει ένα βιβλίο που έχει τον τίτλο «Η φρίκη μιας παροδίας». Είναι παροδία του Τρίτου Ράιχ, σαφώς είναι παροδία και με τσαρούχια, αλλά τσαρούχια γερμανοτσολιάδων στην περίπτωση αυτή. Αλλά είναι μια παροδία που δεν αποκλείει το στοιχείο της φρίκης, όπως δείχνουν οι βιοπραγίες που κάνουν ή οι απειλές ενάντια σε οι επιθέσεις, μαχαιρώματα, κάψιμο σπιτιών έχουν κάνει και προκλητικά παραμένουν ατιμόρυτοι, ενώ οι αντιφασίστες σήμερα και αύριο θα κάθονται στο σκαμνί. Έτσι είναι. Γι' αυτό και είναι και πολύ σημαντική η απόφαση που θα λάβει αύριο το δικαστήριο. Σίγουρα και νομίζω. την παρακολουθεί όλος ο κόσμος. Ναι. Υπάρχουν από τον ξένο τύπο, υπήρχε η βελγική τηλεόραση, η εθνική βελγική τηλεόραση κάλυψε τη δίκη, δεν τους αφήσαν βέβαια να μπουν μέσα. Οι άλλα έχουν γράψει και στο Βέλγιο, έχουν γράψει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Σε όλες τις
ευρωπαϊκές χώρες και στην Αμερική και στην Νότια Αμερική. Ακόμα και από την τέτοια, από την Ιαπωνία, και ήταν συγκινητικό γιατί ήταν η μέρα της Χιροσίμα που στην αντιπολεμική διεθνή συνέλευση που έγινε εκεί για να τιμήσουν τους νεκρούς του φρικτού πυρηνικού ολοκαυτώματος, βγάλανε ειδικό ψήφισμα και το στείλαν για συμπαράσταση. Γιατί όλοι είναι ευαισθητοποιημένοι, όλοι ξέρουν ότι δεν αφορούν ένα άτομο ή κάποιο τροτσκιστικό κόμμα στη μακρινή Ελλάδα ή τη χρεοκοπημένη Ελλάδα απ' την άλλη, αλλά αφορά τα δημοκρατικά δικαιώματα και την ελευθερία όλων. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο που απειλείται στις σημερινές συνθήκες της φοβερής κρίσης του συστήματος στον οποίο βρισκόμαστε. Έγινε. Σας ευχαριστούμε πολύ, Σάββας Μιχαήλ από το Επαναστατικό Εργατικό Κόμμα. Καλή τύχη και σε εσάς και στον πρώην Πρίτανη του Πολυτεχνείου του Κωνσταντίνο το Μουτζούρι αύριο στη δίκη και γενικότερα καλή μας τύχη γενικότερη. Καλή τύχη στην ελευθερία της έκφρασης και σε εσάς.